Λουτρά Σιδηροκάστρου. Ένα ταξίδι ομορφιάς και απόλαυσης. Όλα τα μεγάλα ταξίδια της ζωής μας καταλήγουν σε ένα σταθμό. Λουτρά Σιδηροκάστρου. Κουρνιασμένα στην πευκόφυτη πλαγιά, αγναντεύουν τον Μπέλες και τον ποταμό Στριμώνα. Χτισμένα πάνω στην πηγή, διαθέτουν όλες τις ανέσεις με πολυτέλεια και αισθητική. Ελάτε για ένα παραμυθένιο ταξίδι στο χρόνο. Ένα ταξίδι ομορφιάς και απόλαυσης. Με το χάδι του νερού της πηγής, τη φροντίδα της φύσης, λιγοστό φως, πυκνή υδρατμή, πολύχρωμα ψηφιδωτά, βυζαντινή αρχιτεκτονική. Η ατμόσφαιρα παραμυθένια, μυστηριακή, ονειρική. Κι εσείς κομμάτι του ονείρου, με το τέρι σας ή την παρέα σας, με μοναδικό σύντροφο, τον γλυκό ήχο του αήρωου νερού της πηγής. Καθώς βυθίζεστε στα ζεστά νερά, εναρμονίζεστε, γίνεστε ένα με τη φύση, εξαϊλώνεστε. Μια εμπειρία μοναδική που δεν τελειώνει εδώ, συνεχίζει. Από το παλιό βυζαντινό χαμάμ στο υδρομασάζ και από εκεί στη θερμαλία πηγή. Πέτρινο, ανατολίτικο, αρχαιοελληνικό. 3 ξεχωριστές προτάσεις απόλαυσης, κάθε μία με τη δική της μοναδική ατμόσφαιρα και αισθητική. Το σώμα απολαμβάνει, ο νους ταξιδεύει. Στη διαδρομή, μια βουτιά στα θερμά νερά, στα νάματα της πισίνας. Μια στάση στη Φιλανδέζικη. Πλούσιο σε εμπειρίες, εικόνες, απολαύσεις και ζωή. Ο ταξιδιώτης καταλύει στο δώμα του ουρανού για ανάπαυση. Πριν αφαιθεί στα μαγικά χέρια του προσωπικού. Μασάζ, η απόλυτη απόλαυση. Καλωσορίστε τη χαλάρωση και την ευεξία. Αποχαιρετήστε την ένταση, τις έγνοιες, την κόπωση. Μασάζ σώματος και προσώπου Σεντάο σας χαρίζουν το σώμα που δεν γνωρίσατε. Πυλοθεραπεία, φρουτοθεραπεία, αρωματοθεραπεία,
σοκολατοθεραπεία, φροντίζουν την επιδερμίδα σας, αναδεικνύουν όλη τη λάμψη και την ομορφιά σας, αναζωογονούν τις αισθήσεις με τον πλέον φυσικό τρόπο. Τα λουτρά σιδηροκάστρου είναι μια φυσική πηγή ομορφιάς, υγείας, ευεξίας. Το ταξίδι στα λουτρά σιδηροκάστρου είναι ένα ταξίδι αυτογνωσίας, του σώματος και της ψυχής. Γνωρίστε τον αληθινό σας εαυτό. Το σώμα σας θυμάται.